μιας πεταλούδα που γυρνάς. Στο φως θα κάψεις τα βελούδινα φτερά σου. Τις νύχτες πεταλούδα που αγρυπνάς και στις καταιγίδες να ρημάξαν τα όνειρά σου. Να ακούει άραγε κανείς τους τύπους τη φτωχούλα την καρδιά σου. Να ακούει άραγε κανείς του ρόλογιου τις δίχτες που μετράν τη μοναξιά σου. Να ακούει άραγε κανείς των λύκων τις κραυγές που σου ρουφάν το αίμα. Να ακούει άραγε κανείς θανάτου σήμα της ψυχούλας σου στο τέρμα. Πεταλούδα που πετάς μοναχή στις ερημιές του κόσμου που λουφάζει. Της νύχτας πεταλούδα δεν μιλάς, όμως ο πόνος ο βουβός σου με τρομάζει. Να ακούει άραγε κανείς τους τύπους τη φτωχούλα την καρδιά σου. Να ακούει άραγε που μετράνε η μοναξιά σου. Να ακούει άραγε κανείς των λύκων τις κραυγές που σου ρουφάν το αίμα. Να ακούει άραγε κανείς θανάτου σήμα της ψυχούλας σου στο τέρμα. Ελένη της νύχτας κανείς. Είδες σε Ελένα παίζεις χαρτί. Και επειδή με είδε μία φορά η Ελένη να παίζω χαρτί, δεν σημαίνει αυτό, αγάπη. Με μην ξαναπείς, αγάπη σου! Εμείς οι δυο τελειώσαμε! Πολλά πιάσα πράγματα μου και ένα βίο που δάμεσα. Δεν έχεις να πας πουθενά, αν δεν μου δώσεις πρώτα πίσω τις 3.000 λίρες που έδωσα στην Εύα για να σε βγάλω από το βούρκο! Για να με βγάλεις μου το βούρκο! Με φύγεις. Αγαπώ σε μήνε. Αντωνή, εγώ... Τίποτε. Τίποτε να μην πεις. Παρολίγο να σε χάσω, θα τον τύχα. Δεν έπρεπε να με σταματήσεις. Έπρεπε να με αφήσεις να φύγω. Η θέση σου εδώ με μοίρα. Κοντά μου. Να σε παντρευτώ. Είσαι σίγουρος γιατί μου πλαλείς? Γιατί να ξέρεις. Ιόντια να το αφήκω έτσι. Τώρα τι κάνεις, κύριε Βίρονα? Με απειλείς? Αν το θεωρείς απειλή. Ναι. Γεια σας. Θα πρέπει να είστε η κυρία Μεταξώ Χαρίτωνος. Μάλιστα. Είσαι η Ελένη. Ναι, είμαι η Ελένη. Γιούλ! Γεια σου, κούκλα. Αχ, με το ήθελα. Να πας μέσα μαζί του για να ξεπληρωθεί το χρέος, κατάλαβες? Αφήσ' με, θέλω η πάση σου. Πήγαινε, είναι δική σου. Μα σε παρακαλώ, δεν μου το κάνεις εδώ. Μόνο ένα παιδί μας έδωσε ο Θεός. Το Γιάννη. Με τον Πέτρο του δώσαμε και του πουλιού το γάλα. Όταν μεγάλωσε, το στείλαμε στην Αθήνα να σπουδάζει φυσική, μαθηματικά. Όταν γύρισε πίσω, ήταν εντελώς αλλαγμένος. Δεν ήταν ο Γιάννης που ήξερα. Κλειδωνόταν όλη μέρα στο δωμάτιό του. Ήταν σκεφτικός, αφηρημένος. Δεν σας μιλούσε, δεν σας άνοιγε την καρδιά του? Όχι. Παρόλες τις προσπάθειες που έκανα,
Πρόσεχα την αγωνία όταν κοιτάζει την αλληλογραφία, τα βράδια που γύρναγε από το γραφείο. Κάποιες φορές, ανάμεσα στις επιστολές, ήταν και ένας φάκελος που τον έπαιρνε με λαχτάρα και αποτραβιόταν στο δωμάτιο του. Ήθελα να μάθω, να καταλάβω τι συμβαίνει με το παιδί μου. Ένιωθα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Αισθανόμουν κάτι σαν μια απειλή πάνω από το σπίτι μας. Και τότε πήρα τη μεγάλη απόφαση να μάθω. Και μάθατε, έλυσατε το μυστήριο? Ναι. Ένα πρωινό πήγα στο δωμάτιο του. Έλειπε στην εργασία του. Έψαξα στα συρτάρια του και βρήκα τα γράμματα. Τα πήρα στο δωμάτιο μου, φροντίζοντας να μην γίνω αντιληπτή από το υπηρετικό προσωπικό. Και τα διάβασα. Ο γιος μου, ο Γιάννης μου, το μονάκριβο παιδί μου, που μεγάλωσε με τόση φροντίδα και τόση επιμέλεια, είχε δεσμό με μια Ιταλίδα πόρνη. Γιατί ανακατόνισε με στην οικογένειά μου, α? Γιατί βλάστα τσαμέ που είσαι σπέρν. Πέ μου! Να σε σκοτώσω, καταλαβες το. Εν τζι αστιεύκο, ξέρεις το, αν δεν ησυχάσεις. Η ποινή σου εγκομμένη. Εν είσαι εντάξει με την οικογένειά σου. Κάποιος πρέπει να νοιαστεί. Να βοηθήσει τα παιδιά σου. Τι να μου εδιόρισες τον εαυτό σου υπερασπιστή των παιδιών μου. Α? Με ποιο δικαίωμα να ανακατώνεσαι με στις υποθέσεις μου? Με ποιο δικαίωμα βάλεις το Γιώργκιν πάνω και γυρεύκεται την Ελενούα? Γιατί το κάνεις του τον πέμου? Γιατί δεν το κάνεις εσύ? Ενοιάζεσαι για την κόρη σου. Και που ξέρεις ρε εσύ αν νοιάζουμε εγώ για την κόρη μου ή όχι? Πέμου, πού ξέρεις? Θωρώσε. Έχω μάθια και θωρώσε. Κάτσε στα αυκά σου και με βάλεις το Γιώργκιν εναντίον μου. Τώρα έφαες πουνιά. Την επόμενη φορά να σε σκοτώσω. Την είχε γνωρίσει μια νύχτα στην Αθήνα, όταν αυτή έκανε πεζοδρόμιο. Ήταν τρομερές εκείνες οι στιγμές. Ήταν ο φοβερότερος εφιάλτης που είχα ζήσει ποτέ μου. Δεν πίστευα στα μάτια μου. Κι όμως, η αλήθεια ήταν εκεί μπροστά μου. Φοβερή και βρώμικη, όπως τη Μαρίσα. Η μάνα του Παύλου. Ναι, η μάνα του Παύλου. Λοιπόν, όποτε μου γουστάρει ενάρκομαι, ώστε να με εξοφλήσεις. Εντάξει, να άρχισε. Διάβασα όλα τα γράμματα. Άντλησα δύναμη και κουράγιο και τα διάβασα όλα. Είδα και τις φωτογραφίες που του έστελνε. Ήταν μαζί με άλλες ιερόδουλες. Όλες πρόστιχα ντυμένες. Ελεϊνό θέαμα. Θα πρέπει να ήταν φοβερό σοκ για σας. Φοβερό δεν λες τίποτα. Το βράδυ, όταν γύρισε από το γραφείο με τον πατέρα του, δεν μίλησα.
σιώπησα. Γιατί... κινδύνευε ο Πέτρος μου. Έπασχε από καρδιά. Και ο Γιάννης τι έκαμε. Σας το είπε. Όχι. Μας ανακοίνωσε απλά την πρόθεση του να παντρευτεί με μια συμφοιτήτρια του Ιταλίδα. Ορφανή από γονείς. Θέλω να ουρλιάξω, να φωνάξω, να του πω ότι μας λέει ψέματα. Δεν το έκανα όμως. Σιώπησα και πάλι, γιατί φοβόμουν για τον Πέτρο μου. Και έτσι έδωσα τη συγκατάθεσή μου για τον γάμο, όπως και ο πατέρας του. Και έπειτα τι έγινε, Νίκο. Η κοπέλα, ενώ ο γάμος έγινε στην Κύπρο. Ναι. Κατά κρίβεια, πήγε ο Γιάννης στην Αθήνα και μας την κουβάλισε εδώ πέρα. Έκαναν μόνο ένα παιδί, τον Παύλο, που όταν έγινε 15 χρονών, πέθανε ο Πέτρος μου. Και μετά από ένα χρόνο, πέθανε ο Γιάννης μου. Από οξία πνευμονία. Κυρία Μεταξώ, μήπως είναι καλύτερα να σταματήσουμε τη συζήτηση. Νομίζω δεν σας κάνει καλό. Όχι. Πρέπει να σου μιλήσω. Μόνο έτσι θα μπορέσεις να με βοηθήσεις. Να σας βοηθήσω. Ναι. Για να πάρω εκδίκηση. Ήρθε ο Μανώλης στο χωράφι και χτύπησε μου. Χτύπησε εσύ. Ναι. Ανακατώνουμε να λύμεστε οικογενειακά του. Απείλησε ότι την επόμενη φορά είναι να με σκοτώσει. Πασχαλή μου, το δεν γίνεται να μείνει έτσι. Να γίνουν χειρότερα τα πράγματα. Θα πάμε στην αστυνομία πριν γίνουν χειρότερα τα πράγματα. Όχι, όχι. Χριστέλα μου, καλύτερα να μιλήσουμε πρώτα με τον Γιώργη. Ξέρεις τι σκεφτούμε. Φέμε να δούμε. Εφαντάστηκες να με φταίσαι τίποτε. Ούτε εκείνος ούτε η Μαρία. Σκέφτηκες να έχουν δίκαιο και εμείς άδικα τους κατηγορούμε. Τι να σου πω, Πασχαλή μου, τούτη ιστορία με την Ελένη μου προβληματίζει με πολλά. Θέλω να βρέθει. Και μου η Ελένη είναι κρίμα, θεωρείς την τέλος εκατάντησε. Θωρώ την. Αν όμως τούτο που σου είπα είσαι σωστό, ποια είναι η θέση μας απέναντι στους γονιούς της που για λόγους τους έβαλαμε χιλιάδικο μες στο νου μας. Πες μου. Εκδίκηση. Από ποιον, γιατί. Κοίταξε την καλά. Αυτή με τα γυαλιά είναι η Μαρίζα, η μάνα του Παύλου. Γύρω της είναι άλλες ιερόδουλες. Την τράβηξαν όλες μαζί σε ένα μπουρδέλο στην Αθήνα. Είναι πολύ εντυπωσιακή γυναίκα. Αυτή η γυναίκα έκανε τη ζωή μου κόλαση. Ζούσα κάτω από την ίδια στέγη μαζί της και δεν το άντεχα. Πνιγόμουνα. Ήθελα να φωνάξω, να βουλιάξω, να την πετάξω έξω. Δεν το έκανα όμως. Γιατί ο Παύλος μεγάλωνε και το μυστικό έπρεπε να κρατηθεί γερά. Τώρα όμως που σε ερωτεύτηκε εσένα, τα πράγματα αλλάζουν. Τώρα η Μαρίζα είναι στη δική μου θέση. Κλαίει και ουρλιάζει όλη μέρα. Γιατί πονεί. Έγινε η δική της ζωή κόλαση τώρα. Και το απολαμβάνω. Αυτό είναι χειρικακία. Αυτό είναι δικαιοσύνη. Η φωτογραφία και το γράμμα που σου έδωσα είναι μεγάλο όπλο στα χέρια σου. Έχω βάλει άσο στο μανίκι σου. Παίξε και θα κερδίσεις τα σίγουρα. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, θέλετε να απειλήσω τη μητέρα του Παύλου. Πως αν δεν με δεχτεί,
Θα αποκαλύψω όλη την αλήθεια στον Παύλο για εκείνη. Ναι. Ακούστε. Δεν συνηθίζω να παίζω με ξένα χαρτιά, κυρία μου. Ούτε είναι στο χαρακτήρα μου να απειλώ και να εκβιάζω. Τον άσο στο μανίκι που μου βάλατε, όπως λέτε, σας τον επιστρέφω. Δεν το θέλω. Παίξετε εσείς με αυτόν. Προσέξτε όμως. Διότι στην προσπάθειά σας να εκδικηθείτε, μπορεί αυτό να γυρίσει μπούμεραν σε εσάς. Έχετε τόση δίψα για εκδίκηση που δεν διστάζετε ακόμη και μπροστά στην προοπτική να παντρευτεί ο εγγονός σας μία όρνη σαν εμένα. Μου δίνετε χέρι φιλίας ενώ είμαι σίγουρη πως μέσα σας με φτύνετε. Με μοναδικό σκοπό σας την εκδίκηση που θέλετε να πάρετε από την ύφη σας. Θέλετε να την πολεμήσω, να την εκβιάσω. Γιατί? Είναι φυσικό. Εμάνα και θέλει το καλύτερο για το γιον της, τον Παύλον της. Και εγώ δυστυχώς δεν είμαι το καλύτερο για αυτό. Κυρία Μεταξώ, ο Θεός της το εσυχώρεσε. Εσείς γιατί της το κρατάτε ακόμα? Καλώς την Ελένη μου, καλώς. Γεια σου, κυρία Μελάνη. Αφαίρεσε κουρασμένη. Ω, εντάξει, με εντάξει. Ήρθε μια κυρία πριν καμιά ώρα και γύρεψε σε. Γύρεψε με. Ναι. Ερώταν αν είναι το σπίτι της Εύας του τον Ταμέτζ, αν είσαι καμιά κοπέλα που δουλεύει και ήταν εσάτα και λαλούν την Ελένη. Εδώ και μου ζητούν το τηλέφωνο. Ποια να είναι η ώρα και. Μάνα μου, κάνεις τόσα ψυχικά. Μπορεί να καμιά που θέλει να σε ευχαριστήσει. Όχι, είναι τούτο. Κατάλαβα. Ξέρω. Ευχαριστώ. Αδό. Με πέφτεις με δωράφια! Τα κατάλαβες, σου είπα. Δεν έχεις να πας πουθενά. Σε παρακαλώ! Αν δεν σκέφτεσαι εμένα, σκέφτεσαι εσένα, σε κατέβα! Θα ξεφρόνημα για το δικό σου καλό! Γιατί εγώ εξακολουθώ να νοιάζομαι για σένα! Κατάλαβες, παρόλο που εσύ δεν το πιστεύεις! Λοιπόν, εγώ τώρα φεύγω. Μην διανοηθείς να ανοίξεις παράθυρο, γιατί την έχεις βάψει! Κατάλαβες, σοβαρά μιλάω! Παρακαλώ. Γεια σας, είμαι η Ελένη Βαγγέλου. Κάποιος άφησε ένα σημείωμα με τον αριθμό του τηλεφώνου σας. Αλλά μόνο αυτό. Περιμένετε ένα λεπτό.
λέγεται? Γεια σας, είμαι η Ελένη. Ζητήσατε με? Ναι, σε ζήτησα. Είμαι η κυρία Μαρίζα Χαρίτωνος. Η μητέρα του Παύλου? Ακριβώς. Θέλω οπωσδήποτε να συναντηθούμε το βράδυ στο σπίτι μου. Δυστυχώς δεν μπορώ το βράδυ. Καταλαβαίνω. Γι' αυτό θα στείλω κάποιον να πληρώσει την πατρόνα σου να είσαι ελεύθερη το βράδυ. Μα τι λέτε? Εγώ στη θέση σου δεν θα έλεγα όχι. Εντάξει, ενάρτω. Στις 8. Θα σε περιμένω. Πώς είσαι? Μια χαρά. Εσύ? Κι εγώ μια χαρά. Πώς πέρασες τη μέρα σου χθες? Χθες? Ναι. Φαντάζομαι πως μετά από μια τόσο κουραστική ημέρα ξεκουράστηκες στην πολυθρόνα σου παρά ένα βιβλίο, όπως συνηθίζει. Ναι, μετά από μια πολλά κουραστική ημέρα ήθελα λίγο να ξεκουραστώ, να χαλαρώσω. Εσύ? Κι εγώ σπίτι την έβγαλα. Με τον πατέρα μου δουλεύαμε πάνω στην υπόθεση του Βίρονα. Παιδεύκησε πολλά του την υπόθεση. Ναι, με παιδεύει πολύ. Και μου τρώει και πάρα πολύ χρόνο. Πάντως θαυμάζω σε για την επιμονή σου. Βαλβίνα, εγώ μιλάω πάντα ξεκάθαρα, χωρίς να υποκρίνομαι. Έμαθα από μικρός να λέω τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Καλησπέρα σας. Είμαι η Ελένη. Ακριβώς την ώρα σου. Ούτε Εγγλέζα να σου. Πώς είστε? Κάθισε. Μετά από εσάς. Δυστυχώς ο Βίρονας με τη συμπεριφορά του δεν βοηθάει τον εαυτό του. Και κατ' επέκταση είναι εμένα. Τι θες να κάνω? Να σε πληρώσει καλά όμως. Αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία. Λεφτά. Και τούτα παίζουν το ρόλο τους. Ίσως για σένα ναι. Για μένα όμως όχι. Κατά πάσα πιθανότητα είναι ένοχος, Μαλβίνα, και στο έχω ξαναπεί αυτό. Δεν θα υπερασπιστώ έναν δολοφόνο. Θα το έχω καλά με τη συνείδησή μου. Αν με καταλαβαίνεις. Ναι, καταλαβαίνω. Αλλά με το γόητρο σου, Άγγελα, τι γίνεται? Πού το βάλεις? Δεν υπάρχει θέμα γόητρου. Ας αναλάβει κάποιος άλλος την υπόθεση. Ειλικρινά, θα αναστάνω από ανακούφιση. Μου είπες ότι ο πατέρας σου ξεκίνησε με την υπόθεση αυτή, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι σου είπα. Αλλά κι αυτός πλέον έχει δεύτερες σκέψεις. Που είναι να μην υπερασπιστεί στο Βίρονα. Ναι, ακριβώς. Μαλβίνα, γιατί παίρνεις το μέρος ενός ανθρώπου ο οποίος κατηγορείται για ένα έγκλημα και δεν έχει ελαφρυντικά να παρουσιάσει? Δεν παίρνω το μέρος του. Απλά προσπαθώ να σε βοηθήσω να πάρεις τη σωστή απόφαση. Τη σωστή απόφαση? Ναι. Την επόμενη φορά που θα πάρεις την απόφαση να μπεις κρυφά στο γραφείο μου, φρόντισε να έχεις καλύψει τα νότα σου. Θα πάρεις κάτι? Ένα καφέ, μήπως, ένα γλυκό? Όχι, ευχαριστώ. Προτιμώ να μπούμε κατευθείαν στο θέμα, το οποίο σας απασχολεί και φαντάζομαι δεν είναι άλλο από τον Παύλο. Ακριβώς. Για τον Παύλο θέλω να μιλήσουμε. Κοιτάξτε, είμαι εδώ για να σας καθησυχάσω, αν και βλέπω την απόρριψη στα μάτια σας. Τον Παύλο δεν τον διεκδικώ από εσάς. Αυτή η σχέση ξέρω πως θα ήταν μια διαρκής αντιπαράθεση μεταξύ σας, που ίσως θα διαρκούσε χρόνια. Εγώ δεν θέλω αυτή τη διαμάχη ανάμεσα σε εσάς και εκείνο. Πίστευα θα ερχόσουν εδώ να διεκδικήσεις το γιο μου με το «έτσι θέλω». Καλώντας εδώ, πίστευα ότι θα με έβριζες. Θα ξεστόμιζες λόγια που σου έμαθε η πλατεία. Θα παρεχτρεπώσουν. Και ήμουν έτοιμη σε αυτή την περίπτωση να σε βάλω κάτω
και να σε πατήσω ανελέητα. Αντί γι' αυτό, κάθεσαι απέναντί μου με τέτοια συμπεριφορά που θα ζήλευαν και οι πολύ καθώς πρέπει κυρίες του κύκλου μου. Δεν συνηθίζω να βρίζω, κυρία μου. Πόσο μάλλον μια κυρία σαν εσάς. Ξέρεις κάτι. Αν ήσουν μια κοπέλα φτωχή, ασήμαντη, θα έβαζα νερό στο κρασί μου. Δυστυχώς, είσαι πόρνη. Στο σπίτι του κρεμασμένου δεν συνηθίζουν να μιλάνε για σκηνή, κυρία μου. Τι θέλεις να πεις? Τίποτα παραπάνω από όσα είπα. Ποιος σου μίλησε για μένα? Κάτι πρέπει να ξέρεις. Δεν έχει σημασία. Και να το ξέρετε, δεν θα ωφελούσε σε τίποτα. Μείνετε ήσυχοι. Ποτέ έτσι για κανένα λόγο δεν θα αναφερόμουν στο παρελθόν σας. Καληνύχτα σας. Χάρηκα πολύ που σας γνώρισα. Μπορούσα να σε κλείσω μέσα για αυτό που έκανες. Αλλά δεν θα το κάνω. Δεν θα σε τιμωρήσω εγώ. Άγγελε, αφήσ' με να σου εξηγήσω. Δεν θα σε κρατάω. Πώς να μιλήσεις ελεύθερα. Παράλληλα με τη δουλειά μου, δούλευκα για το Βίρονα. Ζήτησε μου να σε πλησιάσω όταν δεν ήθελες πλέον να τον υπερασπιστείς. Για να μάθω κάποιες πληροφορίες που τον αφορούσαν. Και τότε δεν εμπορεύτηκες ξαφνικά μπροστά μου από το πουθενά. Όχι, εντάξει. Εγώ φταίω. Ήμουν απορροφημένη που το θέαβασμα. Ήθελα να πάντα είπα όλα σωστά. Μαλβίνα Βαρνάβα. Χάρη, Άγγελες τη λένε. Έξυπνο. Ναι. Έτσι ακριβώς. Και τι γίνεται στο γραφείο μου? Το φάκελό του. Ήθελα να δω αν συγκέντρωσες κάποια στοιχεία ακόμα που τον καθιστούσαν ακόμα πιο ένοχο. Ανησυχούσε. Μάλιστα. Και αποφάσισες να τον βοηθήσεις μπαίνοντας στο γραφείο μου νυχτιάτικα. Ναι. Λυπάμαι. Αλλά εδώ πρέπει να πούμε αντίο. Αγγελέ. Θέλω και κάτι ακόμα να σου πω, περίμενε. Ναι, φεύγεις, σε παρακαλώ. Σ' ακούω. Δεν περίμενα να πάρουμε έτσι τρόπινα τα πράγματα. Άγγελε, αγαπώ σε. Εδώ τελειώσαμε, Μαλβίνα. Και μια συμβουλή. Την επόμενη φορά φρόντισε να χτίσεις τη σχέση σου πάνω στην ειλικρίνεια. Γεια σου, Μαλβίνα. Να πιάσουμε τηλέφωνο τη μαμά. Όχι, Σαρά μου, νύχτα τώρα. Τώρα πρέπει να κοιμάσαι, αύριο είσαι σχολείο. Ανησυχώ, Θεαρικά. Γιατί τα πράγματα ανησυχείς? Δεν ξέρω, ένιωσα καλά. Θέλω να της μιλήσω. Καλά, Νάτη. Πήγαινε να τηλεφωνήσεις, αλλά να δεις ότι άδικα ανησυχείς. Ναι. Θεία Αχμέτ. Καλησπέρα, Σάρα. Είσαι καλά? Ναι, καλά, εσύ? Καλά, η μάμα μου? Δεν είναι μέσα. Είναι σπίτι? Όχι. Σε παρακαλώ, άνοιξε μου. Αχμέτ, άνοιξε μου. Σε παρακαλώ, θέλω να τηλεφωνήσω στη Σάρα να την ακούσω. Μπορεί να με χρειάζεται. Σκάσε!
Λένε μου. Λένε μου, τι έπαθες. Τι έχεις. Νιώθω καλά, κυρία Μελάνη. Νομίζω να χωρίσω με τον Παύλο. Να χωρίσεις. Γιατί, αγάπη μου, πέ μου. Ρωτάς γιατί. Είχα μια ελπίδα ότι είναι να αλλάξει η ζωή μου. Όμως φαίνεται ότι είναι να μείνω δαμέ στο τέλος. Όχι, αγάπη. Όχι. Με χάνεις την ελπίδα σου. Κάτι είναι να γίνει. Τι είναι να γίνει. Ό,τι έγινε με σένα. Ό,τι έγινε με την Αργυρό. Εμένα η μοίρα μου θέλει με δαμέ, κυρία Μελάνη. Το όνειρό μου επέθανε μες στη γέννησή του. Έλα, αγάπη. Ρέμισε. Ρέμισε, άγγελο. Μόλις τώρα. Σε παίρνω να σου πω πόσο μου λείψες και ότι ανυπομονώ να σε δω. Ναι, και εγώ θέλω να σε δω. Σου έλειψα καθόλου. Ναι, επιθύμησα σε αρκετά. Ακούγεσαι δισταχτική. Μπορώ να μάθω τι συμβαίνει. Ό,τι συμβαίνει πάντα. Δηλαδή, κάτι με την Εύα. Όχι, έναν τούτο. Ενώ σου πω που να σε δω αύριο. Είμαι η κυρία Ρίκα. Γεια σας, είμαι η Χριστιανά, χαίρομαι πολύ. Έφερα τη μικρή. Μίλησε σας η μάμα της, η Γκιούλ. Πρέπει να είσαι η Σάρα. Ναι. Σάρα μου είπε μου τα καλύτερα η μάμα σου, ότι είσαι πάρα πολύ καλή στο πιάνο και πραγματικά δεν έβλεπα την ώρα να έρθεις. Προσπαθώ. Μπράβο. Χρειάζεται προσπάθεια να πετυχαίνουμε πάντα το καλύτερο. Λοιπόν, τι λες να αρχίσουμε από τώρα, θέλεις? Και βέβαια. Ωραία. Κυρία Ρίκα, να μείνει η Σάρα εδώ μαζί μου και να σας πιάσω ένα τηλέφωνο αυτή να την πάρετε όταν τελειώσουμε. Ναι, ωραία. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας, το καλό. Πάμε, Σάρα μου. Αυτές οι δύο μέρες μου φάνηκαν αιώνες. Δεν έβλεπα την ώρα να γυρίσω κοντά σου. Αύριο θα σε πάρω να γνωρίσεις την οικογένεια Χαρίτωνος. Βλέπω είσαι αποφασισμένος. Ναι. Και όχι μόνο αυτό. Θέλω να ρίξω όλο τον κόσμο στα πόδια σου. Ο κόσμος όμως είναι άλλα που θέλει. Τι θέλει δηλαδή? Να ρίξει εμένα στην πυρά. Με μένα κοντά σου δεν θα τολμήσει κανείς να αγγίξει ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Στο υπόσχομαι. Δεν είναι έτσι, Παύλο. Ο κόσμος έχει τεράστια δύναμη και μπορεί να ισοπεδώσει τα πάντα. Μπορείς να γίνεις λίγο πιο συγκεκριμένη. Μου φαίνεται ότι κάτι θέλεις να πεις, αλλά το λες πλαγίως. Κάνεις λάθος. Είναι ευθέως που σου το λαλώ. Όμως εσύ δεν μπορείς να το δεις. Ή θέλεις να το δεις. Μη μιλάς έτσι. Εγώ θέλω να κάνουμε... Άκουσέ με. Πετάς στα σύννεφα. Πρέπει να δεις την πραγματικότητα. Πρέπει να προσγειωθείς. Πού τον προσπαθώ να κάνω. Ελένη. Άφης με να τελειώσω. Βρες μια κοπέλα. Παντρεύτου την. Κάμε οικογένεια μαζί της. Άφης με εμένα. Εμένα να μπορείς να έρχεσαι να με βλέπεις. Όποτε θέλεις. Ξέρεις που είναι να είμαι. Άκουσέ με. Άκουσέ με. Όχι, άκουσέ με εσύ. Δάμε, η δική μας η αυλαία πέφτει. Αγάπη μου. Πάρ' το. Ένα σου χρειαστεί. Να το δώσεις στη μέλουσα κυρία Χαρίτωνος.
Για το όνομα του Θεού, σε λατρεύω. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Φύλαξε τα λόγια σου, Παύλο. Να σου χρειαστούν. Σε ευχαριστώ που με αγάπησες. Μην μου το κάνεις αυτό. Δεν θα μπορέσω να σε ξεχάσω. Να μπορέσεις. Γεια σου. Είναι οι τελευταίες σου λέξεις. Πεταλούδα που γυρνάς στο φως θα κάψεις τα βελούδινα φτερά σου. Τις νύχτες πεταλούδα που αγρυπνάς και σκαταιγίδες να ρημάξαν τα όνειρά σου. Να ακούει άραγε κανείς τους τύπους τη φτωχούλα τη καρδιά σου. Να ακούει άραγε κανείς του ρόλογιου τους δείχτες που μετράν τη μοναξιά σου. Να ακούει άραγε κανείς των λύκων τις κραυγές που σου ρουφάν το αίμα.